Εύκολο γλυκό ψυγείου με φρέσκο γάλα και στρώση πραλίνας. Ετοιμάζεται σε χρόνο ρεκόρ και είναι πεντανόστιμο. Αγαπημένοι μου φίλοι, καλώς ήρθατε. Είμαι η Έφη και το Sweet Works και πάμε αμέσως να ξεκινήσουμε το γλυκό μας. Θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια γάλα, συνολικά 50 μπισκότα και 170 γραμμάρια πραλίνα. Θα ξεκινήσουμε βουτώντας ελαφρά τα μπισκότα μέσα στο γάλα και θα τα τοποθετούμε στο ταψί. Αφού ολοκληρώσουμε την πρώτη στρώση, θα συνεχίσουμε παίρνοντας μπισκότα χωρίς να τα βουτήξουμε στο γάλα και θα αλείφουμε επάνω πραλίνα. Θα βάλουμε περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού πραλίνα. Η ποσότητα θα εξαρτηθεί από τις προτιμήσεις μας. Μπορούμε να βάλουμε και παραπάνω. Όπως βλέπετε, τη δεύτερη σειρά με τα μπισκότα δεν τη βουτάμε στο γάλα, γιατί θα τραβήξουν υγρασία από την κρέμα που θα προσθέσουμε σε λίγο. Και θα τα τοποθετούμε ακριβώς επάνω από τα προηγούμενα μπισκότα. Συνολικά, εγώ χρησιμοποίησα 170 γραμμάρια πραλίνα. Και πάμε να ετοιμάσουμε την κρέμα. Θα χρειαστούμε 1 λίτρο γάλα, 80 γραμμάρια ζάχαρη, 95 γραμμάρια ανισεστέ και μία κάψουλα βανίλιας. Θα ανακατέψουμε τα υλικά και ύστερα σε μέτρια φωτιά θα ανακατεύουμε διαρκώς μέχρι να δέσει η κρέμα. Αφού δέσει θα την προσθέσουμε επάνω στα μπισκότα. Θα ισιώσουμε την επιφάνεια και θα συνεχίσουμε τοποθετώντας άλλη μία στρώση μπισκότα αφού πρώτα τα έχουμε βουτήξει ελαφρώς στο γάλα. Συνεχίζοντας, σε ένα μπολ θα χτυπήσουμε 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος με μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη άχνη, μέχρι να έχουμε μία αφράτη σαντιγί. Θα την προσθέσουμε επάνω στα μπισκότα και θα ισιώσουμε την επιφάνεια. Οι κινήσεις μας θα είναι απαλές για να παραμείνει η σαντιγί αέρινη. Σε μία σακούλα ζαχαροπλαστικής θα βάλουμε 2 κουταλιές της σούπας πραλίνα και θα κάνουμε σχέδια επάνω στο γλυκό μας. Με μία οδοντογλυφίδα ή ένα ξυλάκι θα δημιουργήσουμε διάφορα όμορφα σχεδιάκια. Θα τοποθετήσουμε και λίγα σπασμένα μπισκότα. Και το γλυκό μας είναι έτοιμο να μπει στο ψυγείο για τουλάχιστον 2 ώρες να παγώσει και έπειτα μπορούμε να το σερβίρουμε. Και δείτε, παιδιά, πόσο ωραίο έχει γίνει. Δείτε εδώ τις στρώσεις που έχει, την πραλίνα κάτω, τα μπισκότα, τη διακόσμηση που του κάνουμε. Φυσικά μπορείτε να το διακοσμήσετε όπως θέλετε και πάμε να το δοκιμάσουμε. Πραγματικά ετοιμάστε το αυτό το γλυκάκι, είναι πεντανόστιμο και πάρα πολύ εύκολο. Αγαπημένοι μου φίλοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Εάν δεν έχετε έρθει ακόμη στην παρέα μας, θα σας περιμένω με πολύ μεγάλη χαρά. Θα περιμένω στα σχόλια τη γνώμη σας, να μου πείτε πώς σας φάνηκε το γλυκό μας και τι άλλα γλυκάκια θέλετε να ετοιμάσουμε. Θα σας περιμένω τα σχόλιά σας με πολύ πολύ αγάπη. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, να περνάτε υπέροχα.